Δεν θα μιλάμε. Έλα από πίσω μου, μετά. Όχι τώρα, τώρα που θα πάει, αλλά έλα από πίσω μου. Φαντάζομαι από πάνω αυτό είναι το... Νικό, Νικό.
Έχεις προβολές εσύ μαζί? Έχω πίσω μαζί. Το κάνει. Έχει προβολές πίσω. Έτοιμος, πάμε, ναι. Πάμε.
ομάδα και η Ράπτα. Και τα βλαβερά ύδατα επί Ελισσαίου άλλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα αργιά σας. Η ακράντος ο Επιφανία, αυτός και μη δέσποτα αγίασον το είδον τούτο. Και επίησον αυτό γενέστε πάση της αριωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού ευλογίας ηχήν διατρίων παθών, αγιασμών ύπων πάσης επιβολής ορατής και αοράτων εξιτήριου, ότι σου τσόν το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος δύο και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύμα Σου δίνουν και η θαλάσσιμο και κυριοκλήνονε. Και ευλόγησον πάντα σε εμάς τους δια της κλήσεως του εαυτών αυγένων, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον εμάς με αμπιστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος τούτου μεταλήψεως του εκκεραμασμού και γενέστο ημίν Κύριε εις υγείαν ψυχήστε και σώματος, σίγαρι ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ την δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση αναπέμπομεν, συν το ανάρθο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπηρό σου πνεύματι, νύ και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου, και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκα στις βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτερμα. Όσον Κύριε τον λαό σου, ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου, ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτερμα. Δώσον δωρεόν αξίους ημάς ίσον Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πνευματά ημών και παρέχουσα ιάματα της εμπίστη λαμβάνουση την ευλογία σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθόμεν ελέησον. Τριάς υπερούσιε και υπέρθε Πάτερ Παντοκράτορ και Λόγιε και Πνεύμα, το ομοούσιον και αγιέρετον κράτος, η μία Θεότης και Βασιλεία, ο πάση σοφία και αγαθότητη διηγών των κόσμων, αη δε συμβαριστάμενος αοράτος, ού εισι δύο ή τρεις συνειγμένοι, εις το σόν υπερήμι των όνων και ευλογών τα σύμπαντα. Την ευλογία σου επί των οίκων τούτων κατάπευσον και πλήρωσον αυτών χάριτος ειρήνης και αγαθοσύνης. Επίβλεψον επί τους ομορφημαδών συναγωμένους προς το κοινόν συμφέρον εν το παρόν την πολιτιστικό κέντρο δούλου σου
πλάγισον αγαθάιν τις καρδίες αυτών και κατεύθυνον τα διανοήματα και τα διαβήματα αυτών προς εργασίαν των θείων σου εντολών. Πνεύμα ευθές εξ Απόστηλων αυτής, ανακαινίζον το πρόνημα και καθαίροντας καρδίας και δώσ' αυτής εμενή πνεύματι και μια καρδία μελετάν τον νόμο σου και τα ευάρεστα σύ αή πράτη, ως αν δοξαστεί και εν τούτης το πάντημον και ευλογητών όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και το Πνεύματι και νύν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ενδύσιμον, δόξα σοι Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες του Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, την Αγία και Κύριε μετά την άρρωση της Κωνσταντινούπολης μαρτυρισάντων, όν την σύναξη νεοτάγωνε και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελεήσον και σώσον ημάς. Αναγιώτατε, Αρχιεπίσκοπε Κωνσταντινούπολης, Νέας Ρώμης και Οικουμενική Πατριάρχα κύριε κύριε Βαρθολομέ, σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, εδημότατοι άρχοντες, κυρίες και κύριοι. Η πολιτιστική εστία μικρασιατών Νέας Ιωνίας Μαγνησίας Ίωνες σας υποδέχεται σήμερα στις 24 μηνός Ιουνίου Σωτηρίου έτους 2023 στη Νέα Στέγη της. Αποτελεί ύψιστη τιμή και ευλογία για μας Παναγιώτατε η παρουσία σας εδώ στη Νέα Ιωνία και ιδιαιτέρως στη Νέα Έδρα της Πολιτιστικής Εστίας Ίωνες. Σας καλωσορίζουμε ως πνευματικό πατέρα των όπου γης χριστιανών Ορθοδόξων και επιμενάρχη της γης των προγόνων μας. Σας καλωσορίζει όμως και ολόκληρη η Νέα Ιωνία ως επίτιμο δημότητης, ήδη από τις 27 Ιουνίου του 2002, όταν η Παναγιώτητά σας ευλόγησε τη θεμελίωση του Ολυμπιακού έργου του Πανθεσσαλικού Σταδίου στην πόλη μας. Καλώς ήλθατε, Θεότατε Πάτερ, στη Νέα Ιωνία, ύστερα από 21 χρόνια, εδώ στο ιστορικό κέντρο, στον τόπο που υποδέχθηκε 100 χρόνια πριν την οδύνη της προσφυγιάς, τους διωγμένους πατέρες μας από τις αλυσμόνητες πατρίδες που έφτασαν ορφανοί, γυμνοί και πεινασμένοι, τρομαγμένοι με το φόβο του θανάτου ζωγραφισμένο στο βλέμμα.
όμως με τα χέρια, το μυαλό και την καρδιά τους, έχοντες παρακαταθήκη τον πλούσιο πολιτισμό και τις αξίες τους, δεν λιγοψήφισαν λεπτό, παρά από την πρώτη ώρα, με θέληση και πείσμα για ζωή, όρθωσαν το ανάστημά τους, δούλεψαν, δημιούργησαν, εξελίχθηκαν και μεταμόρφωσαν τούτο τον τόπο από χέρσο και άνυδρο σε μια σύγχρονη ανεπτυγμένη πόλη που σφίζει από ζωτικότητα και δραστηριότητα σε όλα τα πεδία της ανθρώπινης δημιουργίας. Μια πόλη με δική της φυσιογνωμία και ένα όνομα πανάρχαιο που το έφεραν από τις αλυσμόνητες πατρίδες, Ιωνία. Στην καρδιά αυτής της πόλης, πλάι στο ιερό παλάβιο της πίστης μας, στην εκκλησιά μας, στην βαγγελίστρα μας, ορθώνεται πλέον και το δικό μας κτίριο, που κτίστηκε εδώ στο τετράγωνο Ήτα, με τα μονοκάμαρα σπιτάκια και τους κοινόχρηστους χώρους, εδώ που εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι οικιστές της Νέας Ιωνίας. Εδώ είναι και τούτο το ευπρόσωπο κτίριο που θα στεγάσει στο εξής τα οράματα και τις δράσεις μας, που θα λειτουργήσει ως κυψέλη εργασίας για σπουδαστές, σωματεία, ερευνητές που επιθυμούν να γνωρίσουν τον μικρασιατικό πολιτισμό και την τοπική ιστορία. Με πλούσιο αρχιακό υλικό, κοιμήλια, χώρους εκθέσεων, εκδηλώσεων και σεμιναρίων, με σύγχρονα τεχνολογικά μέσα. Ένα ανοιχτό στην κοινωνία κέντρο μικρασιατικού πολιτισμού. Έτσι όπως το οραματίστηκε ο φιλόξενος ιωνικός κόσμος, με τη θερμή καρδιά, με τη διάθεση να προσφέρει. Όπως το οραματίστηκαν όλα τα μέλη στη διάρκεια της 30χρονης πορείας της εστίας μας, η οποία θέτει πάντα στόχους πολλαπλούς και διευρυμένους στην υπηρεσία των μικρασιατικών ιδεωδών. Όπως το σχεδίασε πρωτίστως η επί 20ετία διορατική και εμπνεύστριά του, η αείμνηστη πρόεδρος Άννα Ιβαζόπουλου. Και το όραμα έφερε σάρκα και οστά χάρη στις προσπάθειες της μετέπειτα ακάματης πρόεδρου Άννας Πετσιάβα Παπανικολάου. Στη διάρκεια της θητείας της θεμελιώθηκε αυτό το καλέσθητο κτίριο με μέρημνα και χρηματοδότηση της περιφέρειας Θεσσαλίας. Καθηκόντως, υπογραμμίζω το προσωπικό ενδιαφέρον του Περιφερειάρχη κ. Κωνσταντίνου Αγοραστού και της Αντιπεριφερειάρχου κ. Δωροθέας Κολυμβρίνη. Και σε τούτο το δόλυχο της ανέγερσης πορευθήκαμε όλα τα μέλη της εστίας μαζί, ενωμένα, προσφέροντας ηθική και οικονομική στήριξη. Και οι ευεργέτες και οι δωρητές μας, όπως η Κέτη Μπαλή, ο Γιάννης Νασιούλας, ο Γιώργος Κυρίτσης, ο Σάββας Μητρικίδης. Σήμερα λοιπόν ζούμε ξεχωριστές στιγμές, καθώς Παναγιώτατε σας υποδεχόμαστε με απέραντη χαρά και προσήκοντα σεβασμό και εξετούμεθα τη θεοπηθή ευχή και ευλογία σας. Σε ανάμνηση αγαθή και σε εκδήλωση αισθημάτων τιμής και ευλαβίας προς το σεπτό πρόσωπό σας, παρακαλώ να δεχτείτε εκ μέρους των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου της Εστίας μας το έργο που με πολύ μεράκι φιλοτέχνησε ο Ιωάννης Κονταξής, μέλος της Εστίας μας. Η πλακέτα αυτή είναι μια ζωγραφική σύνθεση που αποτύπωσε με την πένα του ο κύριος Κονταξής και απεικονίζει τον πρώτο ιερό ναό της Ευαγγελίστριας που κτίστηκε το 1926 με το πλήθος του βαθιά θρησκευόμενου λαού 2 χρόνια μετά την εγκατάσταση στα σπίτια του τότε προσφυγικού συνοικισμού της Νέας Ιωνίας για να στεγάσει τα θρησκευτικά βιώματα, τους καημούς και τις ελπίδες των ξεριζωμένων προσφύγων από τις πατρογονικές εστίες. Και επίσης σας προσφέρουμε και το πόνημα του εκλεκτού μέλους μας, κυρίου Δημήτρη Κωνσταντάρα Σταθερά,
στις σελίδες του οποίου ιστορείται και η ευκλεή σας επίσκεψη στην πόλη μας κατά το έτος 2003 στις σελίδες του. Όπως και το λεύκομα προσφορά του κυρίου Μαυρίδη, πρώην δημάρχου, με φωτογραφίες από την επίσκεψή σας. Επίσης, το μουσικό άλμπουμ «Γη της Ιωνίας», παραγωγή της Εστίας μας, ο κύριος Ανδρέας Κατσιγιάννης έχει κάνει τη μουσική επιμέλεια σε στίχους καταξιωμένων και μεγάλων ποιητών. Για μια ακόμη φορά, διερμηνεύοντας και τα συναισθήματα των μελών της Εστίας μας και όλων των παρόντων, εκφράζουμε τις βαθύτατες ευχαριστίες μας προς το σεπτό πρόσωπό σας για τη μεγάλη τιμή και ευλογία της παρουσίας σας. Καλησπέρα. Θα παρακαλούσαμε τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, κύριο Κωνσταντίνο Αγοραστό, να εισέλθει στο Δήμο και να πάρει το λόγο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Παναγιώτατε, Οικουμενικέ Πατριάρχη, κύριε Βαρθολομέα. Είναι μεγάλη μας στιγμή, ύψιστη τιμή, μεγάλη χαρά, μοναδική στιγμή που είστε εδώ και σας ευχαριστούμε που αποδεχθήκατε την πρόσκληση να έρθετε να γενιάσετε αυτό το κτίριο. Γιατί δεν είναι απλώς ένα κτίριο. Είναι η ξέλη των ψυχών της ιστορίας των Κρισέτων. Είναι ένα όραμα πολλών. Κάποτε τα λόγια δημιουργούσαν οράματα. Εμείς με το έργο αυτό, το έργο μας δημιουργεί τα όραμα. Επιτρέψτε μου... Σαμποτά. Τι γίνεται, παιδιά, τώρα. Επιτρέψτε μου σήμερα που τελείται τα εγγένεια του Κέντρου της Πολιτιστικής Ιστορίας των Κρισιατών Νέας Ιωνίας, Μαγνησίας Ίωνες, να σας εκφράσω τις θεσμές ευχαριστίες εκ μέρους όλων των Θεσσαλών. Όλης της Θεσσαλίας, στην οποία κατέφυγαν πλήθος προσφύγων από τη Μικρά Ασία, την Καπαδοκία, από την Ανατολική Ρωμυλία, μετά την μικρασιατική καταστροφή και την ανταλλαγή του πληθυσμού. Οι πρόσφυγες αποτέλεσαν την κινητήρια δύναμη για την ανάπτυξη του τόπου. Διακρίθηκαν στα γράμματα, το εμπόριο, τη δημιουργικότητα, τον πολιτισμό και την τέχνη. Κράτησαν όμως ζωντανές τις μνήμες του τόπου καταγωγής τους. Κέντρος της ζωής τους, η Εκκλησία, έχτισαν ναούς, όπως ο Πυρκαγής, εδώ ναός της Ευαγγελίστριας. Έδωσαν ισχυρή μαρτυρία ότι πιστεύουν στο Θεό και αγαπούν την παράδοση. Μας μπόλιασαν με τον πατριωτισμό της αφροδιάς, της φιλοξενίας, της ανοιχτότητας, της νοικοκυροσύνης. Μας βοήθησαν να καθίσουμε ή να ξαναβρούμε ένα πνεύμα κοσμοπολιτισμού, οικουμενικότητας, όπως ο θεσμός που εσείς επάξε προσωπείτε. Και αποτελούν πηγή αληθινής προοδευτικότητας, η οποία περνά μέσα από την ανθρωπιά και την αγάπη. Η πολιτιστική αιστεία Μικρασιατών Νέας Ιωνίας Μαγνησίας Ίωνες είναι ένας τέτοιος σύλλογος που τιμά την ιστορία και το όνομά της. Είναι άξιος σύλλογος. Και εμείς ως περιφέρεια δεν μπορούμε παρά να χαιρόμαστε, να τιμούμε και να ενισχύουμε όσο μπορούμε το έργο. Το κτίριο που γενιάζεται είναι η κυβωτός της ιστορίας της ψυχής του νεόνου. Εδώ, στη Νέα Ιωνία, που είναι ένα από τα προσκυνήματα της προσφυγιάς της Μικράς Ασίας. Γι' αυτό και περιποιεί για όλους μας ιδιαίτερη τιμή το γεγονός ότι εσείς, ο Πατριάρχης του Γέννου μας, μας δίδετε την ευλογία να ξεκινήσει μια νέα περίοδος στη δράση της αιστείας αυτής με τα εγγένεια του κέντρου.
του σπιτιού της που θα αποτελέσει τη βάση ώστε οι μνήμες και το ήθος της Ιωνίας να συναντήσουν τη νέα γενιά. Γιατί η ιστορική μνήμη είναι εκείνη η οποία μπορεί να σώσει την ανθρωπότητα. Χωρίς ιστορική μνήμη δεν υπάρχει ελπίδα. Και χωρίς ελπίδα δεν υπάρχει ιστορική μνήμη. Γνωρίζετε από το δικό σας κόπο με τα σχολεία της Ομογένειας, τόσο στην Κωνσταντινούπολη όσο και στην Ιωνία, που ως ό,τι μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, μένει ζωντανό. Γίνεται παράδειγμα και κίνητρο και διατηρεί την ταυτότητα που δεν είναι μόνο χθες, αλλά και παρόν και μέλλον. Μακαριότατα, να εύχεστε για όλους μας. Παναγιώτατε, να εύχεστε για μας. Επιτρέψτε μου εκ μέρους της Θεσσαλίας να σας ζητήσω να κρατάτε στην καρδιά σας τον τόπο αυτό, να κρατάτε στην καρδιά σας το λαό μας, τους Ορθόδοξους Χριστιανούς και Έλληνες που προσβλέπουν στο πρόσωπό σας. Είμεθα ευγνώμονες για την επίσκεψή σας. Ξεχνάμε και μερικά πράγματα. Όπως θα προσέρχεται μέσα, θα περάσετε, θα υπάρχει προσφορά και θα πάρετε όλοι δωρεάν το βιβλίο 100 χρόνια από τη Μικρασιατική Καταστροφή. Και είναι ένα πόνημα στο οποίο έχουν γράψει πάρα πολλοί ιστορικοί, εκλεκτοί ιστορικοί, μνήμες, και είναι σημαντικό για την ιστορία μας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς να ακούσουμε με προσοχή η σοφία των λόγων σας. Ιερότατε Μητροπολίτα Δημητριάδος και Αλμυρού, κύριε Ιγνάτιε, πολυφίλετε επιμενάρχα της Μητροπόλεως Τάφτης, αδελφοί ιεράρχοι και συλλειτουργοί, εξοχότατε κύριε Κωνσταντίνε Αγοραστέ, περιφερειάρχα Θεσσαλίας και λοιποί εκπρόσωποι των αρχών, ευγενεστάτη κυρία Μάμα Λυκοπάνου, πρόεδρε της Εστίας Μικρασιατών Νέας Ιωνίας Βαγεσίας, Ιώνες, και όλοι οι παρόντες τέκνα πεφυλημένα της ημών μετριότητος. Εμπρότης κομίζομαι εις όλους την ευλογία εκ της καθέδρας της Μητρός Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας και της Βασιλίδος των Πόλεων, και ασφασβόμεθα ένα έκαστον εξ ημών φιλήματι Αγίο, και ενωτιζόμεθα επί του στήθους σας την πάλουσαν και φλεγωμένην καρδίαν εκ της ενθυμίσεως των αλυσμονήτων πατρίδων και των ιερών χωμάτων της Ιωνίτιδος γης, και καταθέτωμεν την συγκίνηση και την χαράν, διότι ευρισκόμεθα και η μετέρα Μετριώτης και η κοιμία συνοδεία μας εν μέσω τέκνων και αδελφών ηγαπημένων, απογόνων των προσφύγων εκείνων, οι οποίοι διέως απεσπάστησαν εκ των πατρογονικών των εστιών και εκ της αγκάλης του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Η χαράν αυτή και τη συγκίνηση επιτείνει το γεγονός ότι διαπιστούμε εκ του σύνεγης και ειδής όμαση την προκοπή και την εξέλιξη των απογόνων της πρώτης εκείνης γενεάς. Περίτρανον απόδειξε να αποτελεί το παρόν πολιτιστικό καθήδημα, η περίφημος πολιτιστική εστία Μικρασιατών Νέας Ιωνίας Μαγνησίας Ίωνες, η οποία ιδρύθη προ 30 σχεδόν ετών και με την σεσοφισμένη καθοδήγηση της εκ των ιδρυτικών μερών αυτής και Προέδρου επί 20 ετία Αηνίστου Άνης Αϊβά Ζόγλου, ανεδείχθη εις σημαίνοντα παράγοντα μελέτης και διαδόσεως του πολιτισμού της Ιωνίας, με ασυλλογία των δραστηριότητα και συνεργασία
επικείλους φορείς όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και της Αλλοδαπής. Βεβαίως η μεγάλη πρόοδος των ευλογημένων τέκνων της Ιωνίας εδώ στην φιλόξενον πόλη του Βόλου δεν είναι ούτε πρωτότυπος ούτε μοναδική ως γεγονός, διότι οι πρόσφυγες οποθενδήποτε και αν προήλθαν και εισιανδήποτε και αν κατοίκησαν γην, ερίζωσαν και επίησαν καρπούς πολλούς, καθώς πλην των ελαχίστων υπαρχόντων των εκόμισαν εις αθλαίας πατρίδας πολλήν ευσέβεια και πίστη εις των Θεών, βαθύτατων πολιτισμών, αξίας και παραδόσεις, ακόμη δε και ακάματον εργατικότητα και παροιμιώδες φιλότυπα. Με αυτά τα εμπόδια, την σκελήν και τα τιμαλτή του γένους, οι πατέρες σας τέκνα εν κυρίω, επόλυσαν την νέα των πατρίδα, χωρίς προφανώς να λησμονήσουν τας προγονικάς εστίας της Ιωνίας, όπου αναπαύονται τα οστά των πατέρων σας, τόπους εμποτισμένους δια του ιδρώτος, της αγωνίας και του αίματος του μαρτυρίου. Και αυτήν την αγάπη δια την Ιωνική γη εκκληροδότησαν εις εμάς σε εσάς και εξ αυτής της αγάπης εγεννήθη η περίφημος πολιτιστική εστία μικρασιατών νέας Ιωνίας Βαλινησίας Ίωνες με σκοπόν την διατήρηση της ιστορικής μνήμης και την μελέτη του πολιτισμού της Ιωνίας. Με ιδιαίτερα χαρά λοιπόν και συναισθηματική φόρτιση εγκαινιάζομαι των νεόδμητων λίαν καλέσθητων και λειτουργικών κτίριων της εστίας, το οποίο μένει να στεγάσει τας δράσης αυτής, αλλά και ένα σύγχρονο μουσείο και το κέντρο ερεύνης μικρασιατικού πολιτισμού. Ολοκαρδίως συγχαίρομαι και ευλογούμεν την διατελέσσασα πρόεδρο της εστίας, ερήτημον κυρίαν Άνναν Εσιάβα Παπανικολάου, η οποία δια συντόνων ενεργειών και εναγαστή συνεργασία με την περιφέρεια Θεσσαλίας και με την χρηματοδότηση αυτής υλοποίησαν το έργο, έτσι δε και την νυν πρόεδρο και γενεστά την κυρία Μάβα Λικοπάνου και άπαντα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου δια την πολύτιμων συμβολή. Το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο και η Μετέρα Μετριώτης προσωπικώς είμεθα πάντοτε αλληλέγγυοι της πρωτοβουλίας και δράσης οι οποίοι ενισχύουν την ιστορική μνήμη και των σύνδεσμων με το παρελθόν, όχι για να αναμοχλεύουμεν παλαιά πάθη και να αναξέωμεν έτη εμασούσας πληγάς, αλλά διότι άνευ της ενθυμίσεως και της στερεάς γνώσεως του παρελθόντος δεν δυνάμεθα να οραματιζόμεθα με αισιοδοξία το μέλλον. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο γνωρίζει εκ πείρας οδυνηράς των πόνων της προσφυγιάς, την απώλεια των αγαπημένων και την αδικία, αλλά δεν μισικακούμεν, δεν καταρώμεθα, δεν εκτυπούμεθα, μόνον συμφορούμεν και πολεγόμεθα με την ακλινή ελπίδα εις τον δίκαιον κριτήν. Τούτο να κάνετε κι εσείς τέχνα αγαπητά. Με αυτά σας ολίγα σκέψεις και με ελισίν, στοργή και αγάπη, συγχαίρομαι για μία ακόμη φορά του συντελεστάς του ωραίου τούτου έργου και ευχόμεθα να αποτελέσει όντως εστίαν για τους απογόνους των μικρασιατών. Συγχαίρομαι και ευχαριστούμε τον κύριο Περιτεριάκη, διότι στα πολλά άλλα έργα που έκανε κατά την μακρά θητεία μου προσέθεσε και αυτή την εστία προς τιμήν των μικρασιακών αδελφών μας.
Απόψε, αδελφοί, έχουμε ανάμεσά μας τον Ιερότατο Μητροπολίτη Σμύρνης, κύριον Βαρθολομαίο, ζωντανό εκπρόσωπο της Ιωνίας, εις την οποία, όπως το είπα και σε μια άλλη ευκαιρία αυτές τις μέρες εδώ, ο Άγιος Αδελφός ανάβει με τους συνεργάτες του σιγά σιγά την εσδεσμένη λιχνία της Εκκλησίας της Μήνης, μία από τας 7 λιχνίας της Αποκαλύψεως. Ήθελε ο Θεός να υποστεί το γένος μας αυτήν την δοκιμασία, να χάσει το Πατριαρχείο μας ολοζώντανες και ακμαίες ιερές Μητροπόλεις μέσα στην Ανατολή, την καθημάς Ανατολή. Ξεριζώθηκαν χιλιάδες αδελφοί μας, μερικοί εξεδίμησαν προς Κύριο κατά την βιαία μετακίνησή των προς δυσμάς, και όσοι έμειναν, όπως είπα προηγουμένως, με την εργατικότητα, με την πίστη τους, την πρόνοια του Θεού και με το φιλότιμό τους, έκαναν πολλά έργα σε όλη σχεδόν την επικράτεια της Ελλάδος, παντού όπου μετεπιτεύθησαν. Στη Σμύρνη, εδώ και λίγα χρόνια, άρχισε μία ανασυγκρότησης, αναβίωσης της παρουσίας μας και της χριστιανικής μαρτυρίας μας. Μερικοί από τους εντοπίους εκεί ενοχλήθηκαν. Έγραψαν οι εφημερίδες, μα τι θέλει ένας Μητροπολίτης του Πατριαρχείου, αφού εδώ δεν υπάρχουν πλέον χριστιανοί. Έφυγαν το 22-23 και απήντησε προς τιμήν του ο τότε Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο κ. Τσαβούσογλου, στη Βουλή, στην τουρκική μεγάλη εθνοσυνέλευση, όπως λέγεται. Και είπε, απήντησε σε αυτούς τους φανατικούς, ότι υπάρχουν τώρα Ορθόδοξοι Χριστιανοί, λίγοι, πολύ λίγοι Έλληνες, αλλά και Ρώσοι και Ουκρανοί και Γεωργιανοί και Ρουμάνοι, αυτοί πρέπει να εξυπηρετούνται στις θρησκευτικές τους ανάγκες. Γι' αυτό και πήγε ένας Μητροπολίτης του Πατριαρχείου. Είναι μέσα στα πλαίσια των νόμων και του συντάγματος της χώρας. Έτσι λοιπόν ο Άγιος Αδελφός, ο συνονόματός μου, με την εργατικότητά του, με την πίστη στην ιερότητα αυτής της ευθύνης που ανέθεσε η Μητέρα Εκκλησία, έθεσε την χείρα επί το άρωτο και καλλιεργεί το γεώργιο του Κυρίου στην πρωτεύουσα της Ιωνίας και παράγει καρπούς πολλούς μέσα σε λίγα χρόνια που είναι εκεί. Να σημειώσω ότι θα μπορούσε να μένει στην Κωνσταντινούπολη και να πηγαίνει από καιρού εις καιρόν για τους λίγους Ορθοδόξους στη Σμύρνη, όμως άφησε τα πάντα στην πόλη, στο φανάρι, και εγκατεστάθη στη Σμύρνη. Έχει την κατοικία του πλέον εκεί ένας Τούρκος φίλος, Τούρκος αλλά Έλλην πολίτης, ο κύριος Μεμέτ, αγόρασε και προσέφερε στη Μητρόπολη, στην κοινότητα Σμύρνης, ένα ευπρεπές ακίνητο, το οποίο είναι η έδρα των υπηρεσιών της Μητροπόλεως και της Ορθοδόξου Κοινότητας. Θα σημειώσω ότι αυτός ο Μεμέτ Μπέι έχει σπουδάσει μουσουλμανική θεολογία. Ομιλεί αυτές στα ελληνικά. Έχει μια χαριτωμένη οικογένεια. Μας αγαπά, μας συμπαρίσταται. Το άλλο δε το ευχάριστο που είναι θείον δώρο, όσα φέρνει ο Θεός. Ο Άγιος Σμύρνης πολλές φορές με παραπονέθηκε ότι δεν μπορούμε πλέον στο μικρό εκκλησάκι της Αγίας Φωτεινής.
κατεστράφησαν όλοι οι πίναοί μας κατά την μικρασιατική καταστροφή, κατά την αποφράδα ημέρα του Σεπτεμβρίου του 22 και η σπουδαία μεγάλη εκκλησία της Αγίας Φωτεινής με το περίφημο καμπαναλιό, όλα έγιναν παρανάλωμα του πυρός και η ελληνική κυβέρνηση ενοικίασε το παρεκκλήσιο, το προτεσταντικό παρεκκλήσιο του Ολλανδικού Γενικού Προξενείου στη Σμύρνη, το οποίο το μετατρέψαμε σε Ορθόδοξο παρεκκλήσιο και εκεί εξυπηρετούνται όλα αυτά τα χρόνια οι ολίγοι Έλληνες, Ορθόδοξοι. Τελευταίως δε και όπως είπα οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί, οι Γεωργιανοί και ή της άλλος Ορθόδοξος, όλοι σε αυτή την εκκλησούλα της Αγίας Φωτεινής, φέρει το όνομα της Αγίας Φωτεινής, αντιλαμβάνεστε για ποιο λόγο, για να θυμίζει τον καλυμάρμαρο ναό που είχαμε κάποτε εκεί στην πρωτεύουσα της Ιωνίας. Λοιπόν, ο Άγιος Μύρνης με παραπονέθηκε ότι παραγιώτατε δεν χωρούμε πλέον. Αυξάνονται οι Ορθόδοξοι, ακόμα υπάρχουν και μουσουλμάνοι οι οποίοι μεταστρέφονται στον χριστιανισμό, στην Ορθοδοξία, κατηγούνται πρεπόντως επί 1, 2, 3 χρόνια και όταν είναι έτοιμοι, όταν έχουν μάθει τουλάχιστον τα βασικά της χριστιανικής πίστεως μας, βαπτίζονται και εντάσσονται στο ποίμιο της Ιεράς Μητροπόλεως Σμύρνης. Οι καθολικοί αφετέρου έχουν πολλές εκκλησίες στη Σμύρνη, έχουν αρχιεπίσκοπο, είναι Σλοβαίνος αυτή τη στιγμή, ένας καλός ευγενής άνθρωπος από τη Σλοβενία, αλλά το ποίμιο τους είναι 2-3 χιλιάδες, οι εκκλησίες τους υπεραρκούν για αυτούς και παρεκάλεσα τον Πάπα Φραγκίσκο πέρυσι το φθινόπωρο, ήμασταν και οι δύο στο Μπαχρέιν για μία συγκέντρωση, ένα συνέδριο τέλος πάντων και τον διεβίβασα την παράκληση του Αγίου Σμύρνης, την ανάγκη ημών των Ορθοδόξων να έχουμε ένα ευρύχωρο ναό ο οποίος θα σκεπάζει και θα στεγάζει τους αυξανωμένους Ορθοδόξους της Σμύρνης. Μόλις γύρισε ο Πάπας στο Βατικανό από τον Μπαχρέιν, την άλλη μέρα κιόλα εκάλεσε τον αρχηγό των Φραγκισκανών, του τάγματος των Φραγκισκανών, διότι αυτή η εκκλησία για την οποία ενδιαφερόμασταν, η Σάντα Μαρία, ανήκει στο τάγμα των Φραγκισκανών και είπε στον ηγούμενο ότι αυτή την εκκλησία θα την δώσουμε στον αδελφό Μπαρθολομαίο. Και εκκινήθη η διαδικασία και σε ένα-δυο μήνες ο Άγιος Μύρνης λέγει με συνοπτικές διαδικασίες επήραμε την Παναγία, τη Σάντα Μαρία, θα είναι τώρα ο Μητροπολιτικός, ο καθεδρικός ναός της Μητροπόλεως μας και η Αγία Φωτεινή θα είναι το παρεκκλήσιο της Μητροπόλεως, θα χρειάζεται και η Αγία Φωτεινή. Εν τω μεταξύ ο Άγιος Μύρνης, ο συμπατριώτης σας, κατάγεται από εδώ, χειροτόνησε αρκετούς κληρικούς σλαβικής καταγωγής και ακόμη και ένα Τούρκο μεταστραφέντα και βαπτιστέντα. Τον έκανε διάφορο. Είναι ένα κατακτήριο Δημήτριος και όλα εξελίσσονται ομαλά, ήσυχα, μέσα στα πλαίσια του Συντάγματος και των νόμων της χώρας. Δεν προκαλούμε, δεν κάνουμε προσιλητισμό, αλλά όποιος έρχεται προς εμάς, δεν τον εκβάλλουμε έξω. Τους δεχόμεθα όλους, με σύνεση, με αγάπη, με καλοσύνη, με προσοχή, δεν προκαλούμε, δεν σκανδαλίζουμε, γι' αυτό και έχουμε αυτές τις ευνοϊκές εξελίξεις.
Θα σημειώσω ακόμη και με αυτό να κατακτήσω ότι στη Σμύρνη σώζεται ένας ναός από τα καλά εκείνα χρόνια, ο ναός του Αγίου Βουκώλου. Του Αγίου Βουκώλου εμείς κόβουν Σμύρνη. Είναι ένας καλλιμάρβαλος ναός, εκεί έκανα την ενθρόνηση του Αγίου Σμύρνης, εκεί χειροτώνησα τον επίσκοπο Ερυθρών Κύριλο, ο οποίος τώρα είναι ο ποιμενάρχης μας στην Ήμβρο και στην Βένετο, και μερικές φορές λειτουργήσαμε και εγώ και ο Άγιος Μήνης με ειδική άδεια, διότι αυτός ο ναός θεωρείται μουσιακός ναός και στα μουσεία δεν έχουμε δικαίωμα να κάνουμε λατρευτικές εκδηλώσεις παρά μόνο με ειδική άδεια των αρμοδίων αρχών. Αυτά από μένα, ευχαριστώ πολύ, αλλά είμαι και χαρούμενος και συγκινημένος. Αυτά έπρεπε να τα πω γιατί απευθύνομαι σε ίωνες και βρίσκομαι ενώπιον της εστίας μου. Παρακαλέσω τον αδελφό Άγιο Σμύρνης να λάβει τον λόγο και να σας χαιρετήσει για να σας μεταφέρει την άδρα της Ιωνίας. Παναγιώτατε και εκρηκτή ομίγυρης, είναι πολύ μεγάλη τιμή να απευθύνουμε ενώπιόν σας απόψε Παναγιώτατε, αλλά και ιδιαίτερα συγκίνηση. Διότι απευθύνομαι στους απογόνους εκείνων οι οποίοι έχουν αφήσει τα αποτυπώματά τους στον χώρο που βρίσκουμε σήμερα και διαφωνώ. Ήταν για μένα, Παναγιώτατε, προ 7 ετών, μια αστραπή εκείνη η αναφορά σας την ημέρα της εκλογής μου σε επίσκοπον, εκτός του συνοδικού όταν μου ανακοινώσατε πριν πρωτοχωρήσετε στις διαδικασίες ότι επίκειται διενεργήτη εκλογής μύρες, διότι ήταν κάτι ανήκουστο και πέραν πάσης συλλήψεως και μια ιστορική πρωτοβουλία, διότι εδίδεται η δυνατότητα όχι να καταστώ επερίστατος Μητροπολίτης, όπως πολύ σωστά είπατε, όπως οι λοιποί αδελφοί μου, οι οποίοι δεν είμαι τα τιτουλάρι, αλλά επαρχιούχοι, επερίστατοι, αλλά να μπορέσω να αναλάβω και θυματική δραστηριότητα στην ιστορική έδρα της επαρχίας. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ τους λόγους που μου απευθύνατε την ημέρα της χειροτονίας μου, ότι με σκέφτεστε να περιπατώ στο Ουράγιο και στην Πούντα και στους άλλους ευλογημένους χώρους της Σμύρνης, όπου υπάρχουν έντονες οι αναμνήσεις από την παρουσία του Ελληνοθόδοξου στοιχείου. Και δεν θα ξεχάσω και τους λόγους που μου απευθύνατε μέσα στον ιστορικό εκείνο ναό, το Αγίου Βουκώλου, κατά την ημέρα της εμφανίσεώς μου, όταν μου είπατε ότι θα προχωρήσω στα βήματα των προκατόχων μου σε εκείνη την ευλογημένη περιοχή. Και όταν εκρήθη ως κατάλληλος και όριμος ο χρόνος, μετέβην στη Σμύρνη, στην αρχή με μια αγωνία. Και θα μου επιτρέψετε να εκμυστηρευτώ ορισμένα συναισθήματα, τα οποία κανονικά δεν πρέπει να εκμυστηρεύουμε, αλλά νομίζω οι απόγονοι των Σμυρνέων δικαιούνται να τα γνωρίζουν. Ο Παναγιώτατος μου είχε πει ότι με φαντάζεται να περπατώ στην προκυμαία της Μύρνης. Και όσες φορές περπατώ σε αυτό το χώρο, σκέφτομαι ακριβώς αυτή τη λέξη που μου είπε ο Πατριάρχης την ημέρα της χειροτονίας μου. Και όσες φορές περπατώ, σκέφτομαι το τι έχει συμβεί εκεί. Και μάλιστα
Η σημερινή διαμόρφωση της παραλίας της Μύρνης, η οποία έχει υποστεί επέκταση, δεν είναι το μουράγιο του 1922, έχει γίνει επέκταση προς τη θάλασσα. Όταν περπατά κανείς στην παραλία, ουσιαστικά περπατά πάνω στον υγρό τάφο των χιλιάδων προγόνων μας, οι οποίοι είναι χαμένοι εκεί. Και για μένα οι βόλτες, αν μπορούν να χαρακτηριστούν έτσι, είναι ουσιαστικά μια προσευχή για αυτούς τους ανθρώπους, την οποία την κάνω εσωτερικά όσες φορές περιπατώ στον χώρο αυτό. Και μεγαλύτερη βέβαια η συγκίνηση ήταν όταν αξιώθηκα μετά από την εμφώνηση να λειτουργήσω στον ναό του Αγίου Βουκώλου ως ημενάρχης και να σταθώ όπισθεν της Αγίας Τραπέζης εκεί όπου θα βρίσκεται το σύγχρονο και να νιώσω ότι στον ίδιο χώρο στάθηκε και ο Χρυσόστομος. Εκεί όπου ήταν τα δικά του τα πόδια, στεκόμουν και εγώ εκείνη τη στιγμή. Είναι μια συγκλονιστική εμπειρία να νιώθεις αυτή την συνέχεια, το μέγεθος της στιγμής, αλλά και της ευθύνης. Και αυτό ήταν που με έκανε να αποφασίσω, παρά το γεγονός ότι ο Παναγιώτατος με έχει τιμήσει και με έχει καταστήσει μέρος πολλών συνοδικών επιτροπών που χρειάζεται τακτική μελέτη θεμάτων, να μεταβώ στη Σμύρνη και να σου πω αυτά μου τα καθήκοντα εξ αποστάσεως και μεταβαίνοντας στην Κωνσταντινούπολη όσες φορές χρειάζεται, γιατί ένιωσα και νιώθω ότι ανήκω εκεί. Για τους λιγοστούς Έλληνες, κάποιοι από αυτούς είναι άμεση απόγονοι. Υπάρχει μια οικογένεια, γνωρίζει ο Παναγιώτατος και είναι αυτή, να μην αποκαλύψουμε τα προσωπικά δεδομένα ανθρώπων, η οποία έχει την άμεση καταγωγή της πρώτου 1922, αλλά και οι άλλοι που εγκατεστάθησαν μετά, αλλά και οι εκατοντάδες των ανθρώπων οι οποίοι αποτελούν την σημερινή Μητρόπολη Σμύρνης. Αυτό που θέλω να μεταφέρω στους απογόνους των ανθρώπων που έφυγαν από εκεί, θέλω να πω ότι η γενιά δεν έχει φύγει. Είναι φυτευμένη μέσα στη γη και αποδίδει καρπούς. Διότι όλοι αυτοί οι οποίοι έρχονται και ζητούν να σπαστούν τον χριστιανισμό δεν έρχονται τυχαία. Μέσα στην εξομολόγηση την οποία μου καταθέτουν αναφέρονται στην ιστορία της οικογένειάς τους που έχει αναφορά σε μας. Κατά συντηρητική πλειοψηφία. Και είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και νιώθουν την ανάγκη να επανεταχθούν εκεί όπου ήταν οι πρόγονοί τους. Η γη δηλαδή, η οποία έχει βαφεί με το αίμα αυτών των ανθρώπων, των προγόνων μας, παράγει καρπούς, νέα κλαδιά και νέους ανθρώπους οι οποίοι εντάσσονται στην Εκκλησία και αποτελούν τη νέα κοινότητα και πραγματικά κάθε Κυριακή έχουμε ικανό εκκλησίασμα ανθρώπων ενωρητών, εκτός από τους πολλούς επισκέπτες που κατά καιρούς έρχονται και έχουμε συνεχώς αιτήσεις ανθρώπων που θέλουν να ενταχθούν στην Εκκλησία, να κατηχηθούν και έχει αποτελέσει ένα μόνιμο πια διακόνημά μας η κατήχηση των ανθρώπων που θέλουν να γίνουν χριστιανοί και μάλιστα πολλοί από αυτούς μου ζητούν να τους διδάσκω και την ελληνική γλώσσα, ούτως ώστε να καταλαβαίνουν το πλήρωμα των ακολουθιών οι οποίες τελούνται. Είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός, μια συγκλονιστική εμπειρία, η οποία με κάνει με έλκη να μένω εκεί. Υπάρχει μια μυστηριακή έλξη και τώρα μάλιστα που λείπω αυτές τις μέρες, το μυαλό μου είναι εκεί γιατί γνωρίζω ότι οι άνθρωποι με ψάχνουν. Και οι άνθρωποι αυτοί όταν τους ανακοινώνω ότι θα φύγω για υποχρεώσεις και λοιπά, με ρωτάνε αμέσως πότε θα γυρίσετε, μην αργήσετε. Με θέλουν κοντά τους και φυσικά και οι δεκάδες ή εκατοντάδες των μεταναστών, διότι με βάση τα ληξιακικά στοιχεία της Μητροπόλεως
Έχουμε αρκετούς εκατοντάδες, αρκεί να σας πω ότι σε αυτό το χρονικό διάστημα έχουν τελειστεί 65 βαπτίσεις αντιδόκων και προσελθόντων στην Ορθοδοξία, αλλά και τέκνων σλαβοφόνων οικογενειών, πράγμα που δείχνει ότι υπάρχει τίμιο που έχει θρησκευτικές ανάγκες. Είμαι σίγουρος ότι οι ψυχές των προγόνων θα αναπαύονται, αλλά και θα ξέρουν αυτοί που αποτελούν σήμερα την Μικρόπολη Σμύρνης ποια πορεία έχει ακολουθήσει η ζωή τους. Και υπάρχει μάλιστα και μεγάλος αριθμός μελών της καθολικής κοινότητας, οι λεγόμενοι Χαρκολεβαντοί, αλλά και της Αγγλικανικής Παροικίας, οι οποίοι είναι ελληνικής καταγωγής. Και μάλιστα να μην αποκαλύψω επώνυμο πρόσωπο πολιτικό της Τουρκίας που το είπε. Γνωρίζω καλώς ότι οι Χαρκολεβαντοί είναι Ρωμοί. Και πράγματι, πολλοί Ρωμοί για να παραμείνουν εδηλώθησαν ως καθολικοί. Και όσες φορές επισκέπτομαι τον Ρωμαιοκαθολικό Αρχιεπίσκοπο, σε μέρες εορτής έρχονται να πάρουν την ευχή μου και μου μιλούν ελληνικά. Και στην Ρωμαιοκαθολική Παροικία και στην Αγγλικανική. Και μάλιστα γνωρίζω και από τη διαδρομή την οικογενειακή πολλών από αυτούς. Εγώ θα ήθελα εδώ στην ιδιαίτερα μου πατρίδα, όπου μεγάλωσε και γνωρίζουμε όλοι μας τη Θαβηναία Ιωνία και προσφυγική καταρτισμή της περιοχής που ανεπτύχθησαν σε ένα πολεοδομικό συγκρότημα, να ευχαριστήσω δημοσία την αυτού Θεοτάτη Παναγιώτητα, τον Οικουμενικό Πατριάρχη μας, ο οποίος για μένα είναι ο επίσκοπός μου, ο ηγούμενός μου και ο πνευματικός μου πατέρας, ο οποίος από την πρώτη στιγμή της διακονίας μου στη Βέρεια ακόμα με τίμησε με το όνομά του και απετέλεσε την αφορμή έλξεως προς αυτό, και να τον ευχαριστήσω για αυτή τη μεγάλη τιμή και ευλογία που μου έδωσε να αποτελέσω τον κρίκο εκείνο που θα συνδέσει το κενό των 94% ετών από το Χρυσόστομο και μετά για να συνεχιστεί η ιστορία της μαρτυρικής Σμύρνης. Και πιστεύω ότι είναι έργο Θεού, ο Παναγιώτατος είναι το όργανο της πρόνοιας του Θεού, διότι από ιστορικές έρευνες που κάνω, έχω βρει ότι και στην μέση βυζαντινή περίοδο είχε ερημώσει η Σμύρνη λόγω επιδρομών και δεν υπήρχε επισκοπή και επικύστη στη συνέχεια, όπως και στην πρώην Οθωμανική περίοδο δεν υπήρχε για ένα διάστημα Μητρόπολη και Επίσκοπος. Την ευθύνη της Μητροπόλεως την είχε ο Φιλαδελφίας, αλλά μετά εγκατεστάθησαν ξανά οι χριστιανοί και συνέχισε τη ζωή της η Επισκοπή. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι όταν ο Παναγιώτατος είχε την έμπνευση να καταστήσει Επίσκοπο Σμύρνης, ήταν βούληση Θεού που του έβαλε στην σκέψη του αυτή την γενναία απόφαση να ξαναπιάσει το χρυσό νήμα της ιστορίας, για να συνεχιστεί η ελληνοθόδοξη παρουσία και η χριστιανική παρουσία στην περιοχή. Και θέλω και μια ακόμη φορά να τον ευχαριστήσω ότι εισήκουσε τις παρακρίσεώς μου και παρεκάλεσε τον Αγιώτατο Πάπα Ρώμης να μας δώσει αυτόν τον ιστορικό ναό, διότι θα το πω και εδώ, ελπίζω να μην προσκρούω στην ταπεινοφροσύνη σας, Παναγιώτατε, είναι προσωπικό σας εγχείρημα, προσωπική σας επιτυχία, διότι ο Πατριάρχης μας, όπως ανέφερα και στους καθολικούς αδελφούς, από νεότητός του εργάζεται για την διαθρησκειακή προσέγγιση και την χριστιανική ενότητα, έχει σπουδάσει στη Δύση και χαίρει τεραστίες εκτιμήσεως όχι μόνο θεσμικής αλλά προσωπικής σε όλα τα επίπεδα και τα κλιμάκια της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, και ο σημερινός Πάπας έχει και προσωπική σχέση μαζί. Και είναι προσωπικό το επίτευγμα ότι έδωσε εδώ αυτός ο ναός, διότι δεν είναι ένας τυχαίος ναός. Οι Σμυρναίοι με πήραν τηλέφωνο, δεν το γνωρίζετε Παναγιώτα, δεν το ακούτε απόψη για πρώτη φορά, η Ένωση Σμυρναίων Αθηνών, ο κύριος Αρχοντάκης, γνωρίζω ότι συνδέεστε, με πήρε με θαυμασμό και με ρώτησε τι έγινε και σας δώσανε τη Σάντα Μαρία. Το εξήγησα, λέει, αυτό είναι ιστορικό εγχείρημα, διότι η Σάντα Μαρία ήταν η παλαιά Μητρόπολη των Ρωμαιοκαθολικών
είναι μέσα στο κουνάκι, στο κέντρο της ιστορικής Βίνης, όπου είναι η Αγία της Μακαρίσκου, όπου προσέρχεται ο Πατριάρχης κατά τις θείες λειτουργίες και αρχιερείς. Και εκείνες τις μέρες γράφανε οι εφημερίδες και εγώ προσευχόμουν κατά τη θεία λειτουργία, ήρθε ο Παναγιώτατος, με είδε στη γωνία να προσέρχομαι, με πλησίασε και μου πιάνει το χέρι και μου λέει «Μη φοβάσαι, όλα θα πάνε καλά». Και να ενθυμίσαι ότι σε κατέστησα έκτοτη μενάρχη της κληρουχίας του Πατριαρχείου στην Τουρκία. Τέσσερις στην Κωνσταντινούπολη, ο πέμπτος στην Πισιδία και ο έκτος στη Σμύρνη. Εγώ θέλω ενώπιον των συμπατριωτών μου να τον ευχαριστήσω και να εκφράσω δημοσία την ευγνωμοσύνη μου, διότι μου έκανε τη μεγάλη τιμή και ευλογία να με καταστήσει κρίκο της ιστορίας και άμεσο διάδοχο μιας προσωπικότητος η οποία είναι γεγραμμένη στις χρυσές σελίδες του γένους μας και μάλιστα όχι μόνο ο Χρυσόστομος αλλά και ο Γρηγόριος, ο Πατριάρχης, ήταν μητροπολίτης Σμύρνης και από Σμύρνης εξελέγει Οικουμενικός Πατριάρχης. Η Μητρόπολη Σμύρνης έχει το τρομακτικό προνόμιο να έχει στους επισκοπικούς καταλόγους τις δύο μεγάλες μορφές του γένους μας, τον Γρηγόριο τον Πέμπτο και τον Χρυσόστομο. Σας ευχαριστώ Παναγιώτατε και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι με την τελευταία διαλανίδα θα εργάζομαι σε αυτόν τον τόπο όχι εκ καθήκοντος αλλά εξ αγάπης, διότι το χώμα αυτού του τόπου και η άβρα της θαλάσσης με έλκει και με αναπαύει ιδιαιτέρως, με κάνει ευτυχισμένο να ζω και να αναπνέω τον αέρα της Ιωνίας. Και τελειώνοντας, να κόψετε εσείς, Παναγιώτατε, την Κορνέλα μαζί με τον κύριο Περιφερειάρχη και την κυρία Δημοκρατήριάρχη. Παρακαλούμε πολύ, κατευθυνθείτε όλοι προς την πλατεία της Ευαγγελιστρίας για την συναυλία του Μικρή του Μουσικού Σχολείου. Δεν θα περάσει κανένας μέσα στο κτίριο παρά μόνο ο Παναγιώτατος με τη θηλία συνοδεία του. Γρήγορα παρακαλούμε. Από τις πλαϊνές, οδούς. Ανοίξτε όμω, ανοίξτε. Έλα, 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 έξω.
Ανοίξτε λίγο, ανοίξτε.